Τα τελευταία χρόνια η υπηρεσία Roblox έχει κάνει τεράστια επιτυχία με εκατομμύρια χρήστες να χρησιμοποιούν την πλατφόρμα καθημερινά. Άτομα κάθε ηλικίας, από μικρά παιδιά μέχρι ώριμους ενήλικες, περνούν μεγάλο μέρος του χρόνου τους στο Roblox, το οποίο έχει γίνει mainstream το 2021. Ωστόσο υπάρχουν ακόμα χρήστες εκεί έξω που δεν γνωρίζουν τι ακριβώς είναι το Roblox και γιατί έχει αποκτήσει τόσο μεγάλη δημοτικότητα. Στο παρακάτω βίντεο αναλύουμε τη δημοφιλή πλατφόρμα καθώς και το πόσο μπορεί να επηρεάσει τους μικρότερους χρήστες της. Το Roblox είναι μια διαδικτυακή πλατφόρμα και βιτρίνα όπου οι χρήστες πηγαίνουν για να παίξουν παιχνίδια. Το Roblox δεν είναι το ίδιο ένα παιχνίδι, αλλά ένα μέρος όπου οι άνθρωποι παίζουν παιχνίδια κατασκευασμένα από άλλους προγραμματιστές. Υπό αυτή την έννοια μοιάζει περισσότερο με την πλατφόρμα PC Steam παρά με οποιοδήποτε διαδικτυακό παιδικό παιχνίδι. Αυτό που κάνει το Roblox διαφορετικό από οτιδήποτε άλλο στη βιομηχανία παιχνιδιών είναι ότι όλα τα παιχνίδια κατασκευάζονται από τους χρήστες του. Στο Roblox η διασκέδαση δεν προέρχεται μόνο από τα παιχνίδια, αλλά και από τη δημιουργία των παιχνιδιών. Αυτά τα παιχνίδια δεν αναπτύσσονται επίσημα από την Roblox Corporation, αλλά από χρήστες της πλατφόρμας. Επί του παρόντος, ο επίσημος ιστότοπος υπερηφανεύεται ότι οι χρήστες του έχουν δημοσιεύσει πάνω από 20 εκατομμύρια παιχνίδια στην πλατφόρμα. Γιατί όμως μιλούν όλοι για το Roblox και ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό? Η απάντηση βρίσκεται στο ότι οποιοσδήποτε, συμπεριλαμβανομένων των παιδιών, μπορεί να κερδίσει πολλά χρήματα στην πλατφόρμα. Ορισμένοι προγραμματιστές μπορούν να κερδίσουν έως και $1 εκατομμύριο σε ένα μόνο έτος από τη δημιουργία εσόδων από τα παιχνίδια τους. Αν και το Roblox και όλα τα παιχνίδια του είναι δωρεάν διαθέσιμα, πολλά παιδιά αγοράζουν και εξοδεύουν το εικονικό νόμισμα Robux για αντικείμενα στα παιχνίδια Roblox. Οι προγραμματιστές μπορούν να διατηρήσουν ένα μέρος αυτών των συναλλαγών με τη μορφή Robux. Μόλις ένας προγραμματιστής κερδίσει αρκετά χρήματα στο Robux, μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα πρόγραμμα που ονομάζεται Developer Exchange για να μετατρέψει το Robux σε πραγματικά χρήματα. Φυσικά δεν εισπράττουν μόνο μεμονωμένοι δημιουργοί, αλλά και η ίδια η Roblox Corporation κερδίζει ένα εκπληκτικό χρηματικό ποσό. Η εταιρεία κατέληξε με κεφαλαιοποίηση αγοράς περίπου $45 δισεκατομμυρίων σύμφωνα με μια έκθεση της Wall Street Journal. Για να σας δώσουμε μια ιδέα για το πόσο τεράστιο είναι αυτό, η Epic Games, κατασκευαστής του δημοφιλούς λογισμικού Fortnite και Unreal Engine, αποτιμήθηκε στα $17,3 δισεκατομμύρια στα τέλη του 2020. Η επιτυχία της Roblox στην αγορά, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι η οικονομία της Roblox διοικείται σχεδόν εξ ολοκλήρου από νέους που μπορούν να βγάλουν πολλά χρήματα, έχει ιντριγκάρει πολλούς ανθρώπους. Τα παιχνίδια Roblox είναι απίστευτα δημοφιλή σε ορισμένες περιπτώσεις. Το Adopt Me, ένα παιχνίδι προσομοίωσης κατοικιδίων όπου τα παιδιά αγοράζουν και φροντίζουν ζώα, είχε πάνω από 1,6 εκατομμύρια ταυτόχρονους παίκτες τον Απρίλιο του 2020. Σύμφωνα με τους προγραμματιστές του, το επισκέφτηκαν παίκτες πάνω από 20,4 δισεκατομμύρια φορές. Ένα άλλο παιχνίδι που ονομάζεται Brookhaven έχει επίσης από τους περισσότερους ταυτόχρονους χρήστες με πάνω από 420.000 άτομα να παίζουν. Οποιοσδήποτε μπορεί να δημιουργήσει παιχνίδια στο Roblox, καθώς η πλατφόρμα δίνει στους χρήστες έναν τρόπο να ζωντανέψουν τις δικές τους ιδέες για παιχνίδια. Αυτό το κάνει παρέχοντας μια σουίτα εργαλείων ανάπτυξης παιχνιδιών που σχεδόν όλοι μπορούν να μάθουν να χρησιμοποιούν, συμπεριλαμβανομένων των παιδιών. Εάν ένα παιχνίδι ξεκινήσει, είναι δυνατό για αυτούς τους προγραμματιστές να το αναπτύξουν, καθώς το Roblox διευκολύνει επίσης τη μετατροπή της δημιουργίας τους σε ένα διαδικτυακό παιχνίδι για πολλούς παίκτες. Τα παιχνίδια χρησιμοποιούν μια γλώσσα σεναρίου που ονομάζεται Lua, η οποία είναι πιο εύκολη στην εκμάθηση από τις περισσότερες άλλες γλώσσες προγραμματισμού. Η εταιρεία παρέχει φόρουμ προγραμματιστών, όπου οι κατασκευαστές μπορούν να αντιμετωπίσουν προβλήματα καθώς και να μάθουν νέες δεξιότητες. Με το Roblox, οι προγραμματιστές δεν χρειάζεται να ανησυχούν για τα logistics, όπως το πώς να ρυθμίσουν τους διακομιστές. Απλώς δημιουργούν το παιχνίδι και στη συνέχεια οι παίκτες μπορούν να παίξουν το παιχνίδι τους μέσω online multiplayer. Το πόσο βαθιά θα μπει στη δημιουργία παιχνιδιών εξαρτάται από τον κάθε προγραμματιστή. Τα παιχνίδια του Roblox δεν έχουν κάποια συγκεκριμένη δομή, καθώς κάθε παιχνίδι είναι διαφορετικό. Το Roblox είναι μια πλατφόρμα που οι άνθρωποι μπορούν να φτιάξουν κυριολεκτικά ό,τι θέλουν. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία παιχνιδιών, από πλατφόρμες για έναν παίκτη μέχρι shooters πρώτου προσώπου. Τούτου λεχθέντος, τα πιο δημοφιλή παιχνίδια τείνουν να είναι προσομοιωτές, στους οποίους οι άνθρωποι μπορούν να παίξουν ρόλους σε διαφορετικά σενάρια, όπως να πάνε στο σχολείο ή να επισκεφθούν ένα κατάστημα που πουλάει πίτσα. Η πλατφόρμα και τα παιχνίδια σε αυτή την υπηρεσία
είναι δωρεάν για λήψη. Ωστόσο, τα παιχνίδια Roblox μπορούν να προσφέρουν αγορές cosmetic items, skins ή άλλες αναβαθμίσεις εντός του παιχνιδιού. Για παράδειγμα, στο Adopt Me, όπου οι παίκτες υιοθετούν και φροντίζουν κατοικίδια, ένα παιδί μπορεί να αγοράσει ένα αυγό που θα εκολάψει σε ένα κατοικίδιο. Κάθε παιχνίδι είναι μοναδικό, επομένως οι αγορές εντός του παιχνιδιού διαφέρουν. Οι πολύχρωμοι και οι ιδιαίτεροι κόσμοι του Roblox έχουν απομακρυνθεί εδώ και καιρό από τη βιομηχανία παιχνιδιών γενικότερα. Κάπως υποβιβασμένη στο εξειδικευμένο κοινό των παιδικών παιχνιδιών, η εταιρεία παρέμεινε σχετικά απαρατήρητη από την ίδρυσή της το 2006. Με τον καιρό η εταιρεία συνέχισε να αναπτύσσεται και να υποστηρίζει τους νεαρούς προγραμματιστές που διανέμουν τα παιχνίδια που φτιάχνουν στην πλατφόρμα Roblox. Με αυτόν τον τρόπο, η εταιρεία δημιούργησε μια πλατφόρμα που λειτουργεί σαν παράλληλη βιομηχανία παιχνιδιών. Η Roblox έχει τα δικά της παιχνίδια, τους δικούς της προγραμματιστές και τα δικά της συνέδρια. Η τρέχουσα αποτίμηση της εταιρείας έχει πολλούς κατασκευαστές στην πλατφόρμα που αισθάνονται αισιόδοξοι. Ορισμένοι προγραμματιστές μιλούν ήδη για την αγορά των δικών τους μετοχών, τώρα που η μεγαλύτερη εταιρεία έγινε δημόσια. Φυσικά, όπως κάθε υπηρεσία που απευθύνεται σε παιδιά, ενέχει και ορισμένους κινδύνους για την ασφάλεια των νεαρών χρηστών. Τα περισσότερα παιχνίδια προσφέρουν επιπλέον αντικείμενα μέσω αγορών που γίνονται μέσα στην εφαρμογή. Οι παίκτες που δεν αγοράζουν αναβαθμίσεις μπορεί να σχολιαστούν αρνητικά από άλλους παίκτες και να πιέζονται να ξοδέψουν περισσότερα. Αλλά οι πρόσθετες αγορές δεν είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα σε αυτή την πλατφόρμα. Ο σκοπός του Roblox είναι οι παίκτες να αλληλεπιδρούν και να κάνουν φίλους. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω της περιήγησης στο διαδίκτυο και μέσω επικοινωνίας με άλλους παίκτες μέσα σε μια λειτουργία συνομιλίας χωρίς έλεγχο. Όπως κάθε διαδικτυακό παιχνίδι για πολλούς παίκτες, υπάρχει ελάχιστος έως καθόλου έλεγχος στους τύπους των ατόμων ή στα όρια ηλικίας αυτών που παίζουν το παιχνίδι. Παρά το γεγονός ότι μπορούν να ενεργοποιηθούν αυστηρά φίλτρα συνομιλίας, μπλοκάροντας ακατάλληλες λέξεις και φράσεις, τα παιδιά εξακολουθούν να είναι ευάλωτα στο να στοχοποιηθούν από διαδικτυακούς θηρευτές. Το Roblox απευθύνεται απευθείας σε παιδιά κάτω των 12 ετών, εύκολους στόχους που δεν έχουν την ικανότητα να κάνουν διάκριση μεταξύ κατάλληλων και ακατάλληλων αιτημάτων. Το παιχνίδι προσκαλεί επίσης τους παίκτες να εξερευνήσουν φανταστικούς κόσμους κάθε είδους, μερικοί από τους οποίους είναι σεξουαλικής φύσης. Ένας Βρετανός που αποφάσισε να ελέγξει το παιχνίδι με το οποίο είχαν αιμονή η γη του, σοκαρίστηκε όταν ανακάλυψε ότι τα avatar είχαν εικονικές σεξουαλικές επαφές. Όπως κάθε διαδικτυακή πλατφόρμα που απευθύνεται και σε μικρότερους χρήστες, οι κίνδυνοι είναι πολλοί και θα πρέπει να χρησιμοποιείται με σύνεση. Οι γονείς θα πρέπει να επαγρυπνούν συνεχώς και να ελέγχουν τακτικά τις συσκευές και τα παιχνίδια που παίζουν τα παιδιά τους, ειδικά σε ηλικίες μικρότερες των 12 ετών.